Γεια σας. Έχουμε κάνει αρκετά θεματικά βίντεο τώρα τελευταία σε σχέση με τα ψάρια. Δηλαδή έχουμε πει στήρες, ροφούς, συναγρίδες, παράκτια πελαγίσια και ούτω καθεξής. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσουμε πολύ να κάνουμε θεματικά βίντεο ως προς το είδος των ψαριών, αλλά αν έχετε κάποια ιδέα ή αν θέλετε να δείτε κάτι συγκεκριμένο που έχετε απορία και θα θέλετε, την άποψη τη δική μου, πολύ ευχαρίστως γράψτε μου στα σχόλια ότι θα θέλαμε να δούμε αυτό το βίντεο και με μεγάλη χαρά να το κάνουμε. Έχετε δει ότι συστηματικά τα τελευταία χρόνια ψαρεύω με αεροβόλα. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχω παρατήσει τελείως τα άλλα όπλα ή ότι δεν έχω λαστιχοβόλα στον οπλοβαστό μου, έτσι. Έχω επιλέξει μια συγκεκριμένη εταιρεία και ένα συγκεκριμένο μοντέλο, γιατί η αλήθεια είναι ότι καλό είναι να χρησιμοποιεί κανείς το ίδιο μοντέλο σε διάφορα μήκη, ούτως ώστε να συνηθίζει το χέρι του στο πώς κρατάει τη λαβή, στο πώς ανταποκρίνεται το όπλο και το καθεξής. Και αυτή η εταιρεία που έχω διαλέξει είναι η Seagull Sub, που στην προκειμένη περίπτωση αντιπρόσωπος στην Ελλάδα είναι ο Στέφανος ο Τσαγκαρούλιας της Deep Carbon. Και τα όπλα που χρησιμοποιώ είναι το λαστιχοβόλο, το Nemesis. Εγώ τυχαίνει να έχω τρία από αυτά, το 82, το 92 και το 105, που στην πραγματικότητα αυτό αναφέρεται σε μήκος όπλησης. Το μήκος θα έλεγα ότι είναι 75, 85, 95 ουσιαστικά. Και θα ήθελα να σας δείξω μερικά βίντεο με το συγκεκριμένο όπλο και κάποιες συλλήψεις, ας πούμε, και τη χρήση που τους κάνω εγώ. Θέλω να διευκρινίσω ότι δεν είναι τα όπλα που κάνουν το ψαρά, αλλά δεν είναι αντίστοιχα και ο ψαράς που κάνει τα όπλα. Η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση, οπότε μπορεί να μιλάω για συγκεκριμένα αυτά τα όπλα, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι δεν υπάρχουν αντίστοιχα καλά όπλα στην αγορά κτλ. Εγώ για συγκεκριμένους λόγους έχω επιλέξει αυτά και με βολεύουν, είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και θα δείτε και τι εννοώ στο διατάφτα. Το πρώτο βίντεο που θα δούμε είναι ένας ροφός, ο οποίος κάνω σε ένα πολύ γνωστό μέρος εδώ κοντά στην Αττική, μία αναγνωριστική αρχικά βουτιά σε έναν υποβρύχιο κάβο, δηλαδή στην υποβρύχια προέκταση ενός τόπου, όπου ξέρω ότι εκεί συνήθως έχει ένα μεγάλο ψάρι. Στην πρώτη βουτιά δεν το βλέπω, αλλά διαλέγω να κάτσω κάτω και μετά από λίγη ώρα βλέπω ένα μικρό ροφό. Όταν λέω μικρό εννοώ, εγώ, της τάξης των 3 κιλών, να μετακινείται και να φεύγει και να πηγαίνει να μπαίνει σε ένα θαλάμι. Βέβαια, αυτό δεν είναι ένα ψάρι το οποίο με ενδιαφέρει, αλλά είναι μία ένδειξη ότι η περιοχή εκεί είναι ζωντανή και βλέποντας και το πώς κινείται το ψηλό, τι κάνει και ούτω καθεξής, μου δίνει το κίνητρο τόσο ώστε να κάνω μία δεύτερη βουτιά κατευθείαν σε ένα θαλάμι που γνωρίζω από το παρελθόν. Στη βουτιά που ακολουθεί θα κατευθυνθώ προς ένα σημείο που είδα ότι είναι δουλεμένη άμμος και που απ' έξω είναι συγκεντρωμένα τα μικρόψαρα.
Έχω πάρει εννοείται μικρότερο όπλο στα χέρια μου, το 75, και κατεβαίνοντας, το ψάρι που ήταν μακριά αποφασίζει να κινηθεί προς το θαλάμι του. Εκείνη τη στιγμή και εγώ, για να μην το τρομάξω παραπέρα, και η αλήθεια είναι επειδή είναι και κοντό το όπλο και δεν θα μου δώσει ευκαιρία να κάνω μία βολή απ' έξω, αποφασίζω και αλλάζω πορεία. Εξαφανίζομαι ουσιαστικά από το οπτικό πεδίο του ψαριού και θα αλλάξω ξανά την πορεία μου όταν έχω πλησιάσει πλέον κοντά στο βυθό. Όπως θα δείτε, παρουσιάζομαι μπροστά στο ψάρι όταν πλέον είμαι σε απόσταση βολής με το συγκεκριμένο όπλο. Για μεγάλη μου τύχη, το ψάρι εξαιτίας αυτής της κίνησης που έκανα δεν έχει μπει μέσα, αλλά έχει μείνει έξω, θεωρώντας ότι είναι πλέον ασφαλές. Εκείνη τη στιγμή αλλάζω τη σκόπευσή μου, όπως θα δείτε, κάνω μία γρήγορη βολή και προλαβαίνω το ψάρι απ' έξω από το θαλάμι παρά το μικρό όπλο. Ακολουθεί ουσιαστικά ένα δευτέρωμα, έτσι για ασφάλεια και εξαιτίας του γεγονότος ότι είναι κάπως βαθιά, για να μην υπάρχει ούτε μεγάλη προσπάθεια από μένα όταν θα ξεκολλήσω το ψάρι από το μπροθάλαμο ουσιαστικά που έχει σφινώσει για λίγο, και για λόγους, πώς θα το πω, σιγουριάς. Μην τυχόν και το μικρό φτεράκι του πρώτου όπλου δεν κρατήσει οτιδήποτε άλλο, γιατί το ψάρι είναι κάπως μεγάλο. Θα δείτε, κάνω μια δεύτερη βουτιά, το βγάζω έξω και ανεβαίνω στην επιφάνεια. Ένα πράγμα που μου αρέσει στο όπλο μήκους 95 εκατοστών είναι ότι εν δυνάμει μπορείς να ρίξεις κάτι, ξέρω εγώ, πλανάροντας απ' έξω, αλλά αν είναι και κάτι αξιόλογο σε μέγεθος μπορείς να του ρίξεις και στην τρύπα. Στην προκειμένη περίπτωση είναι μία στήρα, η οποία είναι η πιο μεγάλη της περιοχής, γιατί θα δείτε ότι στη βουτιά αυτή φεύγουν διάφορα ψάρια δεξιά-αριστερά, η οποία δεν θέλει να πλησιάσει προς το μέρος μου. Εγώ έχω την τάση να καθίσω, να κάνω ένα καρτέρι λόγω ιδιοσυγκρασίας, ας πούμε. Αλλά επειδή βλέπω το ψάρι ότι έχει την τάση να στρίψει και να φύγει, μετά το καρτέρι μετατρέπεται σε συρτό, όπου ακολουθώντας το ψάρι κάνω μία βολή απ' έξω, που θα δείτε η πολύ ακονισμένη βέργα κάνει τη δουλειά της και παίρνει το ψάρι στην κόχη από πίσω προς τα μπρος. Ένα πολύ ωραίο ψάρι, μια πολύ ωραία στήρα και θα έλεγα με μια σχετικά τυχερή βολή.
στήρες στις Κυκλάδες είναι πλέον ψάρια κυνηγημένα και αυτό που αναγκάζεσαι μερικές φορές να κάνεις είναι να παίξεις κρυφτό. Νωρίς το πρωί σε αυτή τη βουτιά είναι μια στήρα η οποία ουσιαστικά έχει την τάση να φύγει, αποφασίζει να πάρει την διαδρομή πίσω από μια πέτρα, πίσω από μια πλάκα και εγώ αποφασίζω να πάρω την αντίθετη πορεία, την αντίθετη πλευρά. Αυτό μας κάνει να έρθουμε σχετικά αντιμέτωποι και να κάνει το λάθος το ψάρι να είναι εντός βεληνικούς, όπου κάνω μια βολή και το παίρνω. Το καλό ή θα μπορούσε να πει κανείς το κακό με τα λαστιχοβόλα είναι ότι μπορείς να κάνεις διαφορετικά στισίματα. Όταν λέμε στισίματα εννοούμε τον τύπο της βέργας, τη διάμετρο, το μήκος κτλ. Και σε συνδυασμό πάντα με τη διάμετρο και τον αριθμό των ελαστικών. Κάθε ένα setup, κάθε ένα στήσιμο εξυπηρετεί μια διαφορετική δουλειά. Μπορεί δηλαδή να έχετε ένα, έτσι να το πάρω λίγο ακραία, ένα στήσιμο για το χειμώνα και ένα στήσιμο για το καλοκαίρι. Ένα στήσιμο για τα ριχά και ένα στήσιμο για πιο βαθιά. Το σημαντικό όμως της κατάστασης είναι ότι πρέπει να έχετε ένα όπλο το οποίο είναι αξιόπιστο, να έχει σίγουρα ένα στιβαρό και, πώς θα το πω, καλό από άποψη υλικών κορμό, ενώ δηλαδή λαβή, σωλήνα και κεφαλή, και πάνω σε αυτό, ανάλογα με την εμπειρία σας και ανάλογα με τις συμβουλές που θα πάρετε από τους πιο έμπειρους, ας πούμε, φίλους σας, να το στήσετε με τέτοιο τρόπο που να εξυπηρετεί τη δουλειά σας. Όπως και να έχει, όλη η διαδικασία του ψαροντούφικου είναι ένα ταξίδι που δεν τελειώνει, που συνεχώς μαθαίνουμε και συνεχώς εξελισσόμαστε. Σας εύχομαι καλές αναδύσεις και θα τα πούμε στο επόμενο.